προετοιμασίες μας. Γεια σας! 26 Μαΐου 2013. Πρώτα μας εγγένεια. Ψωμάκι. Περιμένουμε πολύ κόσμο. Ελπίζουμε να περάσουμε καλά. Ωραία πράγματα. Αυτό το κροκράτατο, ναι. Μελίνα, εσένα σε λίγο σε θέλω, έξω να σε δείξω μερικά πράγματα. Α, καλά, κάνουμε. Όχι, τώρα καλά, κάντε μου. Γιατί, να τα κάνω μόνη μου? Όχι, δεν θέλω. Η Μελίνα τραβήξει κάμερα. Δεν θα με δείτε άλλο μετά. Όποιος φάει δεν ξανατρώει. Έλα, τι είπες? Όποιος φάει δεν ξανατρώει. Λέγε Μελίνα, τι γίνεται σήμερα, πώς τα βλέπεις? Πώς δεν ήρθετε τότε ακόμα. Είναι να πάμε μόνοι μας, λες. Είναι νωρίς. Σαν δράμας. Γεια σου ρε Τόλι. Τι έγινε? Καλά, τι να κάνω. Πάρουμε λίγο και τις μηχανές. Πάρε. Ωραία, καταφτάουν όλοι. Γεια σου ρε Τόλι. Θα γίνει χαμός σήμερα στο λόγο. Είσαι ο πρόεδρος του Πολλές δράμας. Κάνουμε αυτό το σύλλογο για να περνάμε ωραία, να ξεφεύγουμε από την καθημερινότητα. Ο σύλλογος αυτός δέχεται τους πάντες, δεν έχουμε θέμα με κανέναν. Ο σκοπός είναι Νεστόριο Καστοριάς, η οποία πηγαίνει σχεδόν όλη η Ελλάδα, να το πω. Περνάμε τέλεια. Θα ξεκινήσετε από δράμα. Από δράμα, όσοι μπορούν έρχονται, ακολουθάνε. Το ενδιαφέρον μέχρι στιγμής για τη Λέσχη είναι μεγάλο, τι γίνεται? Το ενδιαφέρον προς το παρόν είναι, μπορώ να πω, εντάξει, έχουμε λίγες καθυστερήσεις. Πιστεύω στην πορεία να αυξηθούμε κατά πολύ. Ηλικίας από 18 έως 60-70. Δεν υπάρχουν ηλικίες. Δεν υπάρχουν ηλικίες καθόλου. Κάτσε δίπλα, κάτσε δίπλα. Κάτσε δίπλα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος.
ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίον αημεθυμών κατά την συνεπίκιαν, μη αποστήσεις το έλεος σου αφημών, αλλά τες αυτόν οικεσίες εν ειρηνή κυβερνήσεων την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεότο και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρησε των πτεσμάτων ημωτέτησεν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Εξλεύεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού ως εσπέρας. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων Θεσσαλονικής Δευτέρας Επιστολής Παύλου του ανάγνωσμα. Πρόσκομεν σοφία, πρόσκομεν αδελφοί, παραγγέλαμεν ημίν εν ονόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού στερέστε ημάς. Από παντός αδελφού ατάκτος περιπατούντος και μη κατά την παράδοση την παραλαβών παραιμών. Αυτήν καλύδατε πως δημιμήστε ημάς, ότι ουκ τακτήσαμεν εν ημίν ουδε δωρεανάτων εφάγομεν παράτινος, αλλά εν κόπο και μόχθο νύχτα και ημεραναργαζόμενοι προς το μη επιβαρύσε την αημών. Ουχότι μου κέχμεν εξουσίαν, αλήνα εαυτούς του πονδόμεν ημίν, εις το μιμήστε ημάς και γαρ ότε ημεν προς ημάς, τούτο παρηγγέλωμεν ημίν ότι ήτης σου θέλει εργάζεστε μη δέστη έτω. Ακούομεν γάρτινας, περιπατούντας εν ημίν ατάκτος εργαζομένους, αλλά περιεργαζομένους, εις δε τιούτης παραγγέλωμεν και παρακαλούμεν δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ή να με τα ησυχίας εργαζόμενοι των εαυτών αρτών εστίωσιν. Αυτός δε ο Κύριος της ειρήνης δόημην την ειρήνην διαπαντός εν παντιτρόπων, ο Κύριος με τα πάντων ημών. Αλληλούια, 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 σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση, εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα πρόσκομεν δόξαση Κύριε δόξαση. Το καιρό εκείνο εστώσο εις πρατηλίνου γεννησαρέτη δε δύο πλοία εστώτα παΐσεν των πλοίων οήν του Σίμωνος, ηρώτησεν αυτόν από της γης, επαναγαγήν ο λίγον και καθίσας διδάσκην εκ του πλοίου τους όχους. Ως δε πάψα το λαλόν είπε προς τον Σίμωνα, επανάγαγε εις τον πάγος και χαράσε τα δίκτυα ημών εις άβραν, και αποκριθείς ο Σίμων είπεν αυτό επιστάτα, διόλες οι νυχτισκοπιάσεντες σου δεν ελάβομεν, επί δε το ρήματι σου χαράσω το δίκτυον και τούτο ποιήσαντες συνέκλεισαν πληκοσύχθιον πολύ, διερήγνητο δε το πλοίον, το δικτύον αυτών, και κατένεψαν τις μετόχεις εν το έτερο πλοίο του ελθόντας συλλαβέστε αυτής, και ήλθον και έπεσαν αφόδρα τα πλοία, ώστε βυθίζεστε αυτά. Ιδών δε Σίμων Πέτρος πως έπεσε της γόνασης του Ιησού λέγον, έξερθε απ' εμού ότι εμείρα μαρτωλώσιμη Κύριε, θάμπος γάρ περιέσεν αυτόν και πάνω τους εν αυτού επιπέρα των ηχθείων εις συνέλαβον. Ομοίως δε και Ιάκωβον και Ιωάννην Ιού Ζεβεδαίου ποιήσαν κοινωνία το Σίμωνη. Και η δόξαση Κύριε δόξαση εν ειρήνη Κύριε μου ζαϊθόμεν, υπέρ της θάνατον ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου ζαϊθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου ζαϊθόμεν, υπέρ του Αγίου Σκόπου ημών πάνω, του Κυρίου Πρεσβύτερης Χριστό διαγωνίας παντός,
Του και του λόγου του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίας του Δούλμος Περγών και αντιλήπτορενης, τα των θείων αυτοποτισμών πράττωμεν αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, υπέρ του Χριστίνε ημάς ο πάντως τρίψεως, ότι στην Κυρίου και ανάγκες του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διακρύαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη, της Παναγίας Ακάμπου η παρευλογημένης αμόξου, με σπίτης μόνο Θεός και μια υπαρθενωματίας με τα πάντων των αδίων μνημονεύσαντες, αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, της το Θεό παραθόμεθα σοι Κύριε, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκλήσεις στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, την και αή και εις τους αιώνας ο μυστή του αγιασμού σου και νέας του νικήσεις οικίαν ψυχής και σώματος, σε αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και στη δόξαν και ευχαριστίαν και προσκλήσεν απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, την και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου νίκας της ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου χωρίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου νίκας της ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου χωρίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου νίκας της ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων ίσον Θεότο και Παρθένε, παρορώσατε πριμελήματα ημών και παρέχουσιν ιάματα της εν πίστη λαμβάνουσιν την ευλογία σου άκρατε. Κυρίου δεηθόμεν, όσου Θεός και Λέους ημών και Παναγίας υπάρχει, και συντυχόταν απέλεγον, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός, ελπίσιμον, δόξα Συ Χριστός, παρηθυμός Θεός ημών. Ο Αναστάσης και τον Χριστός, παρηθυμός Θεός ημών, des Χριστής Παναθράμου και Παναμόμου, Αγίας Αυτοκρός, δια δυνάμει του Κυρίου και ζωοποιούς, αφού προσθέσεις του Κυρίου Ουρανίου, του δυνάμει αναγεμάτων, η Χριστία του Κυρίου Ευρώπης, του Αγίου και του Αγίου και του Αγίου και Τις άλλαξαν, δεν βάζουν τόσο μεγάλες. Σαν αυτή είναι, να ίδια. Τι έχουμε εδώ? Τίποτα δεν έχει πάνω, τι τραβάς τώρα? Δεν πάω να κάνω πλάνο. Μπορώ να το πάω σε όλες του Θεού, των μελών της Λέσχης Ταύτης. Η Παναγία είναι μαζί μας. Ο Χριστός επίσης, αλλά και εμείς να έχουμε το νου μας. Ρες διαδρομές, ο Χριστός πάντα μαζί σας. Και στο σύλλογό σας, από την Εκκλησία μας, ένα συμβολικό δωράκι, η Παναγία μας, να σας πλάει πάντα σε όλες τις μέρες της ζωής σας. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θνάτων πατή σας, στην τιμή μας η ζωή είναι χαρισάμενος, Χριστός Ανέστη και πάλι. Θα περάσετε, να σας ποτίσω όλους, να ρίξετε αγιασμό σε όλους. Θα πάει πλούς ο πιο Καλά, θέλω να το πω εγώ. Το πολλάκι δεν ξέρω να το βαδέψω. Είσαι εντάξει? Αν μπορείς να το πω.
Παιδιά, ένα λεπτό για την προσοχή. Καταρχήν καλημέρα, καλώς ήρθατε στο φόρο μας. Είμαστε μια καινούργια λέσχη. Το έχουμε αγάπη όπως εσείς στη μοτοσυκλέτα. Εύχομαι να είναι μια όμορφη Κυριακή για όλους μας. Σας εύχομαι μετά καλή επιστροφή. Πάντα όρθιοι, καλά χιλιόμετρα. Να περάσουμε όλα. Ευχαριστούμε όσοι βοήθησαν για την εκδήλωση, ο Δήμος Δράμας, η χωρική και τα παιδιά της Λέσχης μας. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Οι εκπρόσωποι κάθε Λέσχης να περνάνε μέσα να δηλώσουν το παρόν. Ευχαριστώ πολύ.
Shades of cheap sunglasses. Το μορφέρι δεν παγαίνει. Δεν έφερες χάρη.